και πείτε δύο πράγματα. Και θα αρχίσω να τις ξεφυλίζω. Θα περάσουμε όλη μας την ώρα. Θα περάσουμε να την ξεφυλίζουμε. Έλα, ένα θέλω να πω. Ο ίδιος κατέκρινε την ίδια την εφημερίδα του, την εφημερίδα σας, για το σκίτσο για τον Σόιμπλε. Και του απαντήσατε. Θέλεις να μου πεις ότι δεν είχατε αντιγερμανική ρητορική. Όχι, βέβαια. Δεν μιλάγατε και δεν συνεχίζετε να μιλάτε για γερμανική ρητορία. Όχι, βέβαια. Εγώ θυμάμαι πολύ καλά λοιπόν όταν ήμουν στην κοινοβουλευτική ομάδα τον Δραγασάκη, όταν βγήκε και τόλμησε να πει, γιατί είχε έρθει μια γερμανική αντιπροσωπεία, την οποία συνάντησε η κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ. Ήμουν ακόμα μέσα εκεί. Και είπε, ναι, έχουμε και εμείς ευθύνες. Αυτό που είπε ο Τσίπρας, υπάρχουν και ενδογενή αίτια για την κρίση. Αυτό το έλεγε ο ΣΥΡΙΖΑ μέχρι χτες. Βεβαίως, μα είναι η ραχοκοκαλιά. Α, είναι και η ραχοκοκαλιά. Δεν υπάρχει δηλαδή καμία μιλήση. Αν με αφήσετε λίγο να το... Όποιον έχει μνήμη 30 δευτερολέπτων ήταν η ραχοκοκαλιά. Αν με αφήσετε λίγο να σας το εξηγήσω θα είναι πολύ απλό. Είναι η ραχοκοκαλιά της αντίληψης του ΣΥΡΙΖΑ, διότι σε αντίθεση με άλλα κόμματα τα οποία θεωρούν ότι το ελληνικό πρόβλημα έχει να κάνει μόνο με το εξωτερικό, για το ΣΥΡΙΖΑ που είναι ένα κόμμα της ριζοσπαστικής αριστεράς, το βασικό μέτωπο είναι απέναντι σε αυτό που λέμε και που είναι λουμπεναριό, εθνική αστική τάξη. Και όταν λένε κάποια κόμματα, ας πούμε, ότι δεν υπάρχει χρέος, όχι βέβαια, υπάρχει χρέος, το χρέος το έχει δημιουργήσει η ελληνική αστική τάξη και αυτή πρέπει να το ξεπληρώσει. Φλαμπουράρης πάντως λέει ότι είναι αέρας το χρέος. Άρα ότι φταίμε εμείς, Γιώργο Κυρίτσιο, ο πρωθυπουργός εννοούσε την ελληνική αστική τάξη. Προφανώς. Ο Φλαμπουράρης πάντως είναι αέρας το χρέος και οι Πολωνοί φασίστες. Το εξήγησε απόλυτα λέγοντας για την τάξη η οποία δεν έχει πληρώσει ποτέ φόρους παρά μόνο εθελοντικά, για την τάξη φοροδιαφεύγει που μέσω της διαπλοκής ελέγχει το πολιτικό σύστημα. Για ποιο νομίζετε τα έλεγε αυτά? Να σας ρωτήσω κάτι όμως. Εγώ που παρακολουθώ αντίστοιχα, θα σας πω ότι πάρα πολλές φορές ο τρόπος με τον οποίο στελέχη της αριστεράς, αλλά και ο ίδιος πρωθυπουργός προεκλογικά και όταν ήταν στην αξιωματική αντιπολίτευση, μάρκαραν την Γερμανία ήταν συγκλονιστικός. Δηλαδή, ο όρος Μερκελιστής. Ναι, ισχύει αυτό. Ναι, και τι περιγράφει αυτό? Μόνο και μόνο γιατί συνομιλείς. Ο όρος Μερκελιστής σημαίνει μια προσήλωση. Σημαίνει μια προσήλωση στη λιτότητα. Εμείς θεωρούμε ότι η λιτότητα καταστρέφει και την ευρωπαϊκή οικονομία, αλλά κυρίως καταστρέφει τις ευρωπαϊκές κοινωνίες. Δηλαδή, θεωρείτε ότι το να ταυτίζει κάποιος, για παράδειγμα, την ιστορική περίοδο του ναζισμού στη Γερμανία με μια δημοκρατικά εκλεγμένη κυβέρνηση στη Γερμανία, όποια και αν είναι αυτή και ό,τι και αν πρεσβεύει, έχει λογική? Όχι, θα ήταν τελείως λάθος, γι' αυτό και δεν το κάνουμε. Όχι. Ναι, αλλά δεν το κάνετε. Δημοκρατικά αλλά το σύνολο του ελληνικού πληθυσμού χτυπημένους από τη λιτότητα, τη δυστυχία και τη φτώχεια, Γερμανούς εργάτες και εργαζόμενους. Δυστυχώς, πραγματικά, γιατί η κουβέντα είναι εξαιρετικά ενδιαφέρουσα. Θα μπορούσα να τραβήξει άλλη μια ώρα. Όταν ξεφύγεις από τις παρελάσεις και πας στην ουσία τους, τότε αρχίζουν οι συζητήσεις. Αλλά σήμερα ήταν 25 Μαρτίου. Χρόνια πολλά σε Ευαγγέλιδες και σε Ευαγγελίτσες.